Έλα, πήρα. Ρε, θα μου αδειάσει την πομπίνα αυτό. Ρε, μου αδειάσει την πομπίνα. Θα μου τα κόψει, ρε μαλάκα. Θα μου τα κόψει, ρε. Ρε μαλάκα, δεν πειράζει, έχει άδεια την πομπίνα, μαλάκα. Ναι. Τι λες, ρε? Τι είναι αυτό, ρε. Σφιχτά λίγο. Όχι, πολύ. Τρόπαλε, ρε, κάνε λίγο έτσι. Κάνε κι άλλο, κάνε τρόπαλε και τράβα. Μαλάκα, δεν το πιστεύω. Μαλάκα, πώς είναι 300 μέτρα, μας κοροϊδεύει. Σιγά σιγά. Σφίξε, πρέπει να σφίξει άλλο. Όχι, όχι, δεν πρέπει. Έχει κουραστεί. Μέτρα, πάμε τον κούφου. Έχει πάει το βάρος. Μαλάκα. Τι είναι αυτό, ρε μαλάκα. Γιώργο, σφίξε κι άλλο. Ρίξε τα ρεύτα, δεν γίνεται να σου παίρνει συνέχεια. Μαλάκα, θα μου τα...